Σκάλα των Τούρκων ή τουρκικά σκαλοπάτια είναι ένας βραχώδης τείχος που υψώνεται πάνω από τη θάλασσα σαν γκρεμός, κατά μήκος της ακτής του Real Monte, 15 χιλιόμετρα από τον Ακράγαντα στη Σικελία. Με την πάροδο του χρόνου έγινε τουριστικό αξιοθέατο λόγω της μοναδικότητας του γκρεμού, λευκού χρώματος και με περίεργα σχήματα. Η σκάλα είναι φτιαγμένη από τρούμπι, μια μάργα με χαρακτηριστικό καθαρό λευκό χρώμα. Αυτός ο βράχος με μοναδική εμφάνιση βρίσκεται ανάμεσα σε δύο παραλίες με ψηλή άμμο. Για να αποκτήσετε πρόσβαση στο βράχο πρέπει να προχωρήσετε κατά μήκος της ακτής και να ανεβείτε σε ένα λόφο που μοιάζει με μια μεγάλη φυσική ασβεστολιθική σκάλα. Μόλις φτάσετε στην κορυφή του βράχου φαίνεται η ακτή του Ακράγαντα από τη μία πλευρά και το ακρωτήριο Ρωσέλο από την άλλη. Η σκάλα έχει κυματιστό και ακανόνιστο σχήμα με γραμμές που δεν είναι σκληρές αλλά απαλές και στρογγυλεμένες. Το όνομα προέρχεται από προηγούμενες πειρατικές επιδρομές από τους Αρακινούς, τους Άραβες και κατά συνθήκη τους Τούρκους. Οι Τούρκοι πειρατές στην πραγματικότητα βρήκαν καταφύγιο σε αυτή την περιοχή, λιγότερο χτυπημένοι από τους ανέμους και αποτελώντας ένα ασφαλέστερο σημείο απόβασης.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud.